Λοιπόν, έλεγα ότι ακόμα και η τεχνολογία δεν σε αφήνει να παίξεις μπάλα. Πάμε να παίξουμε μπάλα. Εμείς φύγαμε. Εγώ σηκώθηκα ήδη όρθιος. Πάμε για μπαλίτσα, παιδιά. Έλα, νάτι. Αυτό λοιπόν που μόλις είδατε ήταν ένα δείγμα από freestyle ποδόσφαιρο, το οποίο σημαίνει ότι φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου που δεν μπορείτε να κάνετε ό,τι κάνει ο Ρονάλντο, δεν χρειάζεται να αγχώνεστε, θα κάνετε ό,τι έκανε η Κατερίνα, ο Παναγιώτης και ο Ερτήλ και θα προπονηθείτε και θα περάσετε πάρα πολύ ωραία και ας μην έχει δίχτυα ρε παιδί μου απέναντι να τα τρυπήσουμε. Καλώς ήρθατε παιδιά! Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, αυτό είναι άθλημα επισήμως, freestyle. Τι μπανάνα. Πάμε. Έλα εδώ, έχουμε εδώ σε εσάς. Λοιπόν, και να πούμε κιόλας, είναι ο Παναγιώτης Καμποσιώρας, η Κατερίνα Καραλή, γεια σου Κατερίνα, και ο Ερτήλ Κονταξίου. Λοιπόν, άθλημα, κανονικό. Είναι άθλημα και τέχνη. Άθλημα και τέχνη. Έχει στοιχεία και από τα δύο. Το τέχνη που το βάζεις δηλαδή μέσα, πώς μπαίνει, σαν χορός δηλαδή, πώς το είναι βλέπεις? σαν χορός, έχει ο καθένας το δικό του στυλ, δικά του κόλπα πολλές φορές, δικούς του συνδυασμούς και αυτοσχεδιάζει. Δεν υπάρχουν σταθερές φιγούρες, κάποια που είναι στάνταρ σε όλους, αυτοσχεδιάζεται? Υπάρχουν και σταθερές φιγούρες που πολλές φορές μπορείς να δεις πολλούς freestylers που θα κάνουν αυτές. Μετά από ένα επίπεδο, κάθε ένας τα συνδυάζει με τον δικό του τρόπο. Παναγιώτη, πώς ξεκίνησε αυτό το άθλημα? Γιατί και αυτό άθλημα είναι. Ό,τι ξεκινεί από τη γη είναι άθλημα. Πώς ξεκίνησε αυτό? Γενικά στον κόσμο ή στην Ελλάδα? Γενικά στον κόσμο, πες μας, ναι, και μετά ναι. θα δούμε και στην Ελλάδα. Ξεκίνησε από έναν αθλητή, ο οποίος τώρα είναι προπονητής. Βραζιλιάνος. Είναι Ολλανδός Μαροκινός. Κοίτα να δεις τώρα, εγώ θα περίμενα ότι είναι βραζιλιάνικο το 2002. Ο οποίος αυτοσχεδίασε, έβγαλε δικά του κόλπα από την αρχή στους δρόμους της Ολλανδίας και έτσι ξεκίνησε από αυτό το βίντεο που έφτιαξε, πήγε σε όλο τον κόσμο και διαδόθηκε και έτσι... Ωραία, στην Ελλάδα πότε ήρθε? 2002 παγκοσμίως ξεκινάμε βίντεο, πάλι YouTube, η ίδια λογική. Εδώ περίπου το 2005 ξεκίνησε βέβαια να εξαπλώνεται τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Δηλαδή βλέπεις στα πόσα, 2-3 τελευταία να γίνεται, γιατί βλέπω γίνεται χαμός, έτσι. Τώρα τα τελευταία 2 χρόνια έχει ανέβει ο αριθμός πάρα πολύ. Πόσοι αθλητές? Γύρω στους 20 με 25. Και έχετε και αθλήτριες που αυτή τη στιγμή, εδώ η Κατερίνα τις εκπροσωπεί. Πόσα είναι τα κορίτσια, Κατερίνα? Γεια σου Κατερίνα. Γεια σας, είμαστε 2 σε ολόκληρη την Ελλάδα. Μόνο κορίτσια. Γιατί τόσο λίγα? Γιατί δεν είναι κάτι το εύκολο. Εσένα σου αρέσει το ποδόσφαιρο από πριν? Ναι, Τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακός. Ωραία. Λοιπόν, το ξεπερνάω. Λοιπόν, και πού άρχισες να κάνεις αυτό το άθλημα? Είχα δει ένα βιντεάκι στο YouTube και αυτά, του Σφιάννη του Ζάνη, το Λάντα που είπε πριν και ο Πάνος. Και μετά το ξεκίνησα, μου άρεσε και αυτά. Ανέβασα μόνη βιντεάκι. Μόνη σου πήγες σε κάποιο γήπεδο? Πώς έγινε ρε παιδί μου? Και εγώ μπορώ να δω ένα βίντεο. Μόνη μου έβλεπα τα βιντεάκια. Και πώς βρήκες τους υπόλοιπους? Βασικά με βρήκε ο Πάνος, με ανακάλυψε από τα βιντεάκια μου. Και μετά το συνέχισα. Πάνω ψάχνεις δηλαδή ταλέντα, ψάχνετε ταλέντα να δείτε ποιος παίζει, ποιος ανεβάζει. Γενικά διάφορα παιδιά που ασχολούμαστε από την Ελλάδα ψάχνουμε Έλληνες. Ναι. Και η Κατερίνα δέχτηκε αμέσως όταν της είπατε Κατερίνα, έλα εδώ έχουμε την ομάδα, την επίσημη, τι είπε η Κατερίνα? Τότε ακόμη δεν είχε γίνει ο σύλλογος, ο πρώτος ελληνικός σύλλογος του freestyle ποδοσφαίρου. Απλά ήμασταν μια ομάδα που κάναμε απλά μερικές φορές προπονήσεις μαζί. Και την είδα και της άρεσε. Και τι είπες Κατερίνα στο πέσιμο του Παναγιώτη? Γιατί όχι. Γιατί όχι. Και όμως δεν καταφέρετε να φέρετε και άλλες κοπέλες. Εγώ είμαι υποψήφια πάντως, να ξέρετε, μου αρέσει η ιδέα γιατί μου φαίνεται καλή γυμναστική. Είναι δύσκολο. Στην αρχή ναι, αλλά με τις μέρες και αυτά με τις προπονήσεις που είναι, σου φαίνεται αρκετά εύκολο. Ποδόσφαιρο δεν έπαιζες πριν σε κάποια ομάδα? Έπαιζα σε τοπική ομάδα στο Λαύριο, επιθετικός. Το κορίτσι σκοράρει, παιδιά, όχι αστεία. Ερτήλ, εσύ πώς ξεκίνησες, δώσ' μας λίγο. Ξεκίνησα και εγώ από το Σοφιάν του Ζάνη, μαζί με τον αδερφό μου. Κάναμε μαζί κόλπα, σιγά σιγά ξεκίνησε πρώτα αυτός και εγώ είδα και με συνεπήρε
και είπα να ξεκινήσω κι εγώ. Έχεις πιθανότητα να τραυματιστείς κάνοντας κάποια από αυτά τα κόλπα? Ναι, έχεις πιθανότητα. Υπάρχει πιθανότητα να πατήσεις την μπάλα και να πέσεις. Έχει συμβεί και στους καλύτερους από εμάς. Για θα μας δείξεις κάτι, βρε Ερτήλ, ένα κολπάκι τώρα χωρίς να πατήσεις την μπάλα. Κάτι έτσι ψηλό εύκολο να απομακρυνθώ εγώ. Μαθήματα freestyle. Κατερινά, υπάρχει κάποιο κόλπο που θες να μάθεις να κάνεις και δεν το έχεις καταφέρει ακόμα και σε παιδεύει και παλεύει? Ναι, υπάρχουν μερικά. Τι είναι αυτό, περίπου μπορείς να το περιγράψεις ή μπορεί να μας το κάνει ο Παναγιώτης, ας πούμε? Να το κάνει ο Παναγιώτης. Μπορείς? Για πάμε. Κάπως αρέσουνε. Το λάτο, λέμε. Πάμε. Αλλά θα κάνω κάτι άλλο καλύτερο. Καλύτερο. Λοιπόν, για σε δούμε. Δικό σου. Να σου πω, το ότι τα κάνεις όλα αυτά σημαίνει αναγκαστικά πως είσαι και καλός ποδοσφαιριστής, παίζεις καλό ποδόσφαιρο στην ομάδα ή όχι? Δεν είναι αναγκαστικό αυτό. Δεν είναι αναγκαστικό. Σίγουρα βέβαια χρειάζεται και να έχεις καλή τεχνική στο ποδόσφαιρο. Πόσες ώρες προπόνηση? Εξαρτάται. Πολλές φορές μπορεί να πάει και 6 ώρες τη μέρα. Πού 6 ώρες? Στο γήπεδο κλασικά παίζουν ποδόσφαιρο ή αλλού? Μπορεί να κάτσεις στην αυλή σου και να αρχίσεις? Μπορείς να κάτσεις στην αυλή σου, μέσα στο σπίτι σου, σε κάποιο χώρο που να σε βολεύει. Αυτό το μέσα στο σπίτι σου θέλω να μου το εξηγήσεις λίγο. Έχω σπάσει και βάζα. Έχεις σπάσει και βάζα. Ναι. Η μαμά τι είπε για όλα αυτά, η οικογένεια? Παιδί μου, θα βγει στην τηλεόραση κάποια μέρα. Γι' αυτό εντάξει, σπάσει κανένα βάζο. Ερτήλ, υπάρχει κάποιο πρωτάθλημα τώρα που έχει, δηλαδή θέλω να πω, έχει προχωρήσει αυτό το άθλημα τόσο ώστε να κάνει πρωταθλήματα? Έγινε πολύ τουρνουά, βάλε jump στο Αγρίνιο, στην πόλη μου. Το πρώτο, τώρα περιμένουμε να γίνουν κι άλλα. Βγήκα πρώτος. Μπράβο! Έλα! Πρωταθλητής, κυρίες και κύριοι, πρωταθλητής, χειροκρότημα! Πόσες φιγούρες πρέπει να βγεις πρώτος? Με φιγούρες πολλές και δύσκολες φιγούρες. Και ποιος, ρε παιδιά, είναι φοβερό. Ποιος σας αξιολογεί, ας πούμε, ποιος έχει πει ότι αυτή η φιγούρα παίρνει τόσο βαθμό δυσκολίας και άλλη τόσο? Υπάρχουν. Είχαμε κριτές παιδιά που είναι πιο παλιά από εμάς και ξέρουν πιο πολλά πράγματα και μας κρίνανε αυτοί. Τι ωραία. Δηλαδή ξέρουν ποιο είναι πιο βαθμό δυσκολίας κάθε κόλπο. Ωραία, δείξε μας λίγο αν θέλεις σε φιγούρες που θα δούμε. Ποια είναι η δύσκολη φιγούρα που παίρνει το δεκάρι? Πώς είναι, με 10 πάει αυτό? Πώς βαθμολογείται? Κάπως έτσι. Με 10, δείξε μου το δεκάρι. Ποιο είναι το δεκάρι? Το δεκάρι. Τι λες τώρα? Αυτό είναι το δεκάρι. Είσαι πρώτος. Δεν σου έκανε το δεκάρι? Για δώσε εδώ, για δώσε. Συγγνώμη δηλαδή. Όχι παιδιά, άστα. Έχουμε κάμερες και δεν είναι δικές μας. Άστο καλύτερα. Θα το ξανακάνεις γιατί δεν το πρόλαβαν οι οπερατέρ. Δεν το Ήμασταν σε βίντεο, ναι. Λοιπόν, μισό. Το κάνουμε πάλι γιατί παίζαμε βίντεο και δεν το δείξαμε. Ή όχι, δεν το προλάβανε οι οπερατέρ. Λοιπόν, πάμε πάλι αυτό το δεκάρι. Έλα λοιπόν. Αυτό του δώσε το πρωτάθλημα. Δεν είναι παιδιά, είναι... Το έχει για πλάκα ο Ερτήλ. Σου λέω θα το σπάσω τον μπαγκάλικο σήμερα. Να σου πω. Καλώς! 3, 4, εντάξει. Για δείξε. Αυτό είναι μπασκετικό κόλπο όμως. Αυτό είναι μπάσκετ, περίμενε, κάτσε να το δω. Δεν έχει σημασία αν θα είναι μόνο μπάλα ποδοσφαιρού. Δεν μπορείς να κάνεις κόλπα και με άλλη μπάλα. Μπορείς και με την μπάσκετ, είναι άλλο θέμα, είναι το freestyle μπάσκετ. Έχει και freestyle μπάσκετ, γιατί να μην έχει. Θα μου πεις, θα έχει και freestyle ping-pong. Το Baller Jam που ήταν το τουρνουά, ήταν κυρίως συνάντηση όσων παιδιά έκαναν freestyle με μπάλα. Κάτσε τώρα λίγο, γιατί κρύβω την Κατερίνα και δεν υπάρχει λόγος. Έλα, για πέστε μου αυτό. Το Baller Jam που έγινε, που ήταν το πρώτο τουρνουά που έγινε από το Ελληνικό Σύλλογο Freestyle Football, ήταν πάνω απ' όλα μια συνάντηση. Ήρθαν στο Αγρίνιο γύρω στα 20 με 25 παιδιά που ασχολούνταν και με το freestyle football και με το freestyle basket. Είστε και τρεις από το Αγρίνιο. Εσύ από το Λαύριο είπες, Εσύ από το Αγρίνιο, εσύ. Και εγώ από το Αγρίνιο. Και σπουδάζω στην Αθήνα. Και σπουδάζω στην Αθήνα. Θα γυρίσετε στο Αγρίνιο, τι θα κάνεις, τι σκέφτεσαι, τι σπουδάζεις? Στην ΑΣΟΕ είμαι διοικητική επιστήμη και τεχνολογία σπουδάζω. Ωραίος, μπράβο. Θα δούμε, εντάξει, έχουμε χρόνια. Έχεις καιρό. Στο Αγρίνιο πώς περνάτε, πώς διασκεδάζετε και τι...
Εγώ πιο πολύ με την μπάλα διασκεδάζω. Εγώ διασκεδάζω με την μπάλα πιο πολύ. Και πανετολικός όλοι τι είμαστε, τι ομάδα είμαστε? Εγώ είμαι ΑΕΚ. ΑΕΚ. Όχι, ο πανετολικός δεν έχει θέση στην καρδιά σας, Εντάξει, είναι η ομάδα της πόλης μας, εννοείται αυτό. Παναγιώτη, εσύ τι ομάδα είσαι? ΑΕΚ είμαι και πανετολικό λόγο της πόλης. Για κανένας πράσινος εδώ για την ισορροπία. Εγώ πάντως πραγματικά περίμενα πανετολικός γιατί έχει μια εξαιρετική ομάδα και... Έτσι. Τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει πάρα πολύ. Μπράβο. Προωθεί το όμορφο ποδόσφαιρο και δίκαιο. Μπράβο. Κατερίνα, τι θα πεις κοπέλες που σε βλέπουν τώρα και ζηλέψανε, γιατί η στρουμφίτα, παιδιά, όπως βλέπετε, δεν δίνει μόνο φυλάκια. Πού είναι η στρουμφίτα? Είναι η στρουμφίτα. Η στρουμφίτα λοιπόν παίζει και μπάλα. Τι θα έλεγες προς κορίτσια που σε είδανε και λένε ωραία γυμναστική να κάνω κι εγώ? Θα τους έλεγα να ξεκινήσουν, γιατί του χρόνου πρόκειται να ξαναγίνει το Baller Jump. Και θα υπάρχει και το γυναικείο τουρνουά πάλι. Στο φετινό κέρδισα εγώ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Τέλεια. Μπράβο. Και για προπόνηση πού να πάνε τα κορίτσια? Οπουδήποτε. Σε αυλές, στο σπίτι, σε γήπεδα, σε δρόμους. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ρονάλντο και εσένα, να είστε καλά. Εγώ συνεχίζω την προπόνηση στο μεταξύ. Φίλες και φίλοι, να πείτε. Μιλάει το παιδί, ποιος να πει. Σας προσκαλώ όλους στο επόμενο Lake Party, διότι το Baller Jump έγινε στα πλαίσια του Lake Party στη Δημήτρη Χωνίδα, το οποίο είναι στις 23 Αυγούστου και θα έχουμε και πάλι επίδειξη και θα έχει και διάφορα άλλα σπορ και δυνατά συγκροτήματα και DJ sets. Όταν θα πάτε στην Τριχονίδα, 3η 8 Αυγούστου όμως, γιατί μετά θα σταματήσουμε για διακοπές, να κάνουμε ένα σκάπο. Εκεί είναι η πιο όμορφη λίμνη που υπάρχει στη στερεά Ελλάδα τουλάχιστον. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς συνεχίζουμε την προπόνηση και παίρνουμε πολύ καλές ιδέες από το επόμενο βίντεο που βλέπετε από τα παιδιά. Χαμός γίνεται freestyle.